Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι ζουν αυτό που συμβαίνει τώρα, ότι αντιδρούν στο παρόν, στις καταστάσεις, στους ανθρώπους, στις επιλογές της ζωής, αλλά αυτό που πραγματικά συμβαίνει είναι πιο αθόρυβο και πολύ πιο βαθύ. Δεν αντιδράς στο τώρα. Αντιδράς σε αυτό που το σώμα σου έχει μάθει να περιμένει. Κάθε φορά που κάτι σου συμβαίνει, δεν το συναντάς σαν καθαρή εμπειρία. Το περνάς μέσα από ένα εσωτερικό φίλτρο που έχει χτιστεί από παλιές στιγμές, παλιά συναισθήματα, παλιές απειλές που κάποτε δεν ολοκληρώθηκαν μέσα σου. Και έτσι, ένα μικρό ερέθισμα στο παρόν μπορεί να ξυπνήσει ένα ολόκληρο παρελθόν. Ένα βλέμμα, μια καθυστέρηση, μια λέξη, μια σιωπή δεν είναι ποτέ απλά αυτό που είναι. Γίνεται trigger και το trigger δεν ζητά κατανόηση. Ζητά αντίδραση. Και εκεί αρχίζει το λάθος. Γιατί τη στιγμή που αντιδράς δεν παρατηρείς την πραγματικότητα. Τη συμπληρώνεις. Της δίνεις νόημα όχι με βάση αυτό που συμβαίνει, αλλά με βάση αυτό που έχει ήδη συμβεί μέσα σου. Γι' αυτό οι ίδιες καταστάσεις επιστρέφουν με διαφορετικά πρόσωπα, διαφορετικές λεπτομέρειες, αλλά ίδια αίσθηση. Όχι επειδή η ζωή επαναλαμβάνεται, αλλά επειδή ο παρατηρητής δεν έχει αλλάξει. Και αν ο παρατηρητής δεν αλλάξει, η πραγματικότητα δεν έχει άλλη επιλογή από το να ξαναπαίξει το ίδιο μοτίβο. Εδώ είναι το βαθύτερο σημείο που οι περισσότεροι δεν βλέπουν. Δεν βλέπεις τον κόσμο όπως είναι. Τον βλέπεις όπως τον έχει εκπαιδεύσει το νευρικό σου σύστημα να τον επιβιώνει. Και όσο αυτό το φίλτρο παραμένει ασυνείδητο, θα νομίζεις ότι ζεις νέες στιγμές, ενώ στην πραγματικότητα επαναλαμβάνεις την ίδια εσωτερική ιστορία ξανά και ξανά. Κάτω από όλα όσα σκέφτεσαι, πιστεύεις ή προσπαθείς να καταλάβεις, υπάρχει κάτι πιο πρωταρχικό, το σώμα σου. Πριν καν σχηματιστεί μια σκέψη, το νευρικό σύστημα έχει ήδη αποφασίσει αν κάτι είναι ασφαλές ή απειλητικό. Και αυτή η απόφαση δεν βασίζεται στη λογική, βασίζεται στη μνήμη, σε όλα όσα έχεις ζήσει, αλλά κυρίως σε όλα όσα δεν ένιωσες ποτέ ότι έκλεισαν μέσα σου. Γι' αυτό δεν βλέπεις τον κόσμο ουδέτερα, το νιώθεις πριν τον καταλάβεις. Και αυτό το νιώθω είναι που καθοδηγεί την αντίληψη. Αν το σώμα έχει μάθει να περιμένει ένταση, θα βρίσκει ένταση ακόμα και μέσα στη σιωπή. Αν έχει μάθει να περιμένει απόρριψη, θα τη διαβάζει ακόμα και εκεί που δεν υπάρχει. Έτσι δημιουργείται ένα αόρατο φίλτρο. Όχι σκέψη, όχι άποψη, αλλά καθαρή βιολογική προδιάθεση. Και κάθε φορά που ενεργοποιείται ένα trigger, δεν ξεκινάς από το μηδέν. Ξεκινάς από ένα ήδη φορτισμένο σύστημα. Ένα σώμα που δεν ρωτά τι συμβαίνει, αλλά τι σημαίνει αυτό για εμένα. Και εκεί η πραγματικότητα πάβει να είναι καθαρή εμπειρία. Γίνεται ερμηνεία μέσα από το παρελθόν. Αυτό είναι που κρατάει τους ανθρώπους εγκλωβισμένους στο ίδιο μοτίβο. Όχι η έλλειψη αλλαγής έξω, αλλά η συνεχής επανενεργοποίηση του ίδιου εσωτερικού συστήματος. Το νευρικό σύστημα δεν ζει στο τώρα. Ζει σε αυτό που έχει μάθει να προβλέπει και μέχρι να αλλάξει αυτή η πρόβλεψη, ο κόσμος θα μοιάζει πάντα ο ίδιος, ακόμα και όταν όλα γύρω σου αλλάζουνε. Αν παρατηρήσεις βαθιά, θα δεις ότι η ζωή δεν επαναλαμβάνεται επειδή σου συμβαίνει το ίδιο πράγμα. Επαναλαμβάνεται επειδή εσύ αντιδράς με τον ίδιο τρόπο. Και αυτή η αντίδραση δεν είναι κάτι που επιλέγεις κάθε φορά από την αρχή. Είναι κάτι που ήδη υπάρχει μέσα σου πριν καν εμφανιστεί το γεγονός. Το ερέθισμα έρχεται και το σώμα απαντά πριν προλάβει να υπάρξει επιλογή. Μια ένταση ανεβαίνει. Μια σκέψη ενεργοποιείται. Ένα συναίσθημα παίρνει τον έλεγχο. Και μέσα σε δευτερόλεπτα η εμπειρία έχει ήδη χρωματιστεί. Αυτό είναι το σημείο που οι περισσότεροι δεν βλέπουν. Δεν δημιουργείται η αντίδραση επειδή καταλαβαίνεις τι συμβαίνει. Δημιουργείται επειδή το σώμα έχει ήδη αποφασίσει τι σημαίνει αυτό που συμβαίνει
Και από εκεί ξεκινά ένας κύκλος που μοιάζει αθόρυβος, αλλά είναι απόλυτα συνεπής. Ερέθισμα, σωματική ενεργοποίηση, συναίσθημα, ερμηνεία, συμπεριφορά, αποτέλεσμα και μετά το αποτέλεσμα γίνεται νέο αποδεικτικό υλικό για το ίδιο σύστημα. Βλέπεις, πάλι τα ίδια, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι το γεγονός που επαναλαμβάνεται. Είναι η εσωτερική σου διαδρομή μέσα στο γεγονός, και όσο αυτή η διαδρομή παραμένει ίδια, το έξω δεν έχει καμία επιλογή παρά να προσαρμοστεί σε αυτή. Έτσι δεν ζεις απλώς εμπειρίες, ζεις παραλλαγές της ίδιας εσωτερικής κατάστασης, ντυμένες με διαφορετικά γεγονότα. Και αυτός είναι ο πραγματικός μηχανισμός της επανάληψης. Όχι η ζωή έξω από εσένα, αλλά το νευρικό σύστημα μέσα σου που δεν έχει μάθει ακόμα να αντιδρά αλλιώς. Κάποια στιγμή η αντίδραση δεν είναι πια κάτι που σου συμβαίνει. Γίνεται κάτι που απλώς λειτουργεί μέσα από εσένα, σαν να υπάρχει ένα σύστημα που ενεργοποιείται μόνο του πριν προλάβεις να το παρατηρήσεις. Μια κατάσταση εμφανίζεται και αμέσως κάτι μέσα σου αναλαμβάνει. Η ένταση ανεβαίνει χωρίς πρόσκληση. Η σκέψη τρέχει πριν υπάρξει κατεύθυνση. Το συναίσθημα παίρνει χώρο πριν υπάρξει κατανόηση και εσύ νομίζεις ότι επιλέγεις. Αλλά στην πραγματικότητα απλώς παρακολουθείς μία διαδικασία που έχει ήδη ξεκινήσει. Αυτός είναι ο αυτόματος εαυτός. Ένα σύνολο από παλιές αντιδράσεις που έχουν επαναληφθεί τόσες φορές ώστε δεν χρειάζονται πια συνείδηση για να εκτελεστούν. Και εδώ κρύβεται κάτι πολύ πιο βαθύ. Δεν αντιδράς επειδή καταλαβαίνεις. Αντιδράς επειδή έχεις μάθει. Και ό,τι έχει μάθει αρκετά καλά το σώμα δεν περιμένει την άδειά σου για να ενεργοποιηθεί. Γι' αυτό δύο άνθρωποι μπορούν να βρίσκονται στην ίδια κατάσταση και να ζουν δύο εντελώς διαφορετικές πραγματικότητες. Όχι επειδή η ζωή είναι διαφορετική, αλλά επειδή το εσωτερικό πρόγραμμα που την διαβάζει είναι διαφορετικό. Ο ένας βλέπει απειλή, ο άλλος βλέπει ουδετερότητα. Ο ένας αντιδρά, ο άλλος παρατηρεί, και η διαφορά δεν είναι στο τι συμβαίνει έξω, αλλά στο ποιος μέσα τους παίρνει τον έλεγχο πριν από τη συνείδηση. Αυτός είναι ο αυτόματος εαυτός και μέχρι να τον δεις καθαρά θα συνεχίζει να μοιάζει με εσένα. Υπάρχει όμως μια στιγμή που κάτι αλλάζει χωρίς να το προκαλείς. Δεν είναι σκέψη, δεν είναι απόφαση, δεν είναι προσπάθεια. Είναι μια μικρή ρογμή μέσα στη συνηθισμένη αλυσίδα της αντίδρασης. Το trigger εμφανίζεται όπως πάντα. Το σώμα ξεκινά να ανεβαίνει όπως πάντα. Η γνωστή διαδρομή είναι έτοιμη να ολοκληρωθεί. Αλλά αυτή τη φορά δεν ολοκληρώνεται με τον ίδιο τρόπο. Κάτι παρεμβαίνει πριν το αυτόματο πρόγραμμα κλείσει τον κύκλο. Και για ένα πολύ μικρό διάστημα δημιουργείται κενό. Όχι κενό από το έξω περιβάλλον, αλλά κενό ανάμεσα στο ερέθισμα και στην αντίδραση. Σε αυτό το κενό δεν έχει ακόμα συμβεί η ταύτιση. Δεν είσαι πλήρως η αντίδραση, αλλά δεν είσαι και εντελώς έξω από αυτήν. Είσαι στο ενδιάμεσο σημείο όπου το παλιό μοτίβο δεν έχει ολοκληρωθεί. Και εκεί συμβαίνει κάτι κρίσιμο. Για πρώτη φορά δεν συνεχίζεται αυτόματα το ίδιο σενάριο. Υπάρχει καθυστέρηση. Υπάρχει παρατήρηση πριν την ταύτιση. Υπάρχει μία μικρή απόσταση ανάμεσα σε εσένα και αυτό που συμβαίνει μέσα σου. Και αυτή η απόσταση αλλάζει τα πάντα. Γιατί μέσα σε αυτή τη στιγμή το παλιό πρόγραμμα δεν βρίσκει άμεση συμμετοχή. Δεν παίρνει την ίδια ενέργεια. Δεν βρίσκει την ίδια ταύτιση. Δεν ολοκληρώνεται με τον ίδιο τρόπο. Και όταν ο κύκλος δεν ολοκληρώνεται επανειλημμένα, αρχίζει να χάνει δύναμη. Όχι απότομα, αλλά σταδιακά, σαν κάτι που δεν τροφοδοτείται πια με τον ίδιο τρόπο. Αυτή είναι η πρώτη πραγματική ρογμή στην επανάληψη και σχεδόν πάντα περνά απαρατήρητη, γιατί δεν μοιάζει με αλλαγή, μοιάζει απλώς με ένα μικρό σταμάτημα.
αλλά μέσα σε αυτό το σταμάτημα η συνείδηση αρχίζει να επιστρέφει. Οι περισσότεροι μπερδεύουν τη συνειδητότητα με τον έλεγχο. Νομίζουν ότι όταν ξυπνούν πρέπει να σταματήσουν αυτό που νιώθουν, να αλλάξουν αυτό που σκέφτονται, να διορθώσουν την εσωτερική τους κατάσταση. Αλλά η συνειδητή παρατήρηση δεν λειτουργεί έτσι. Δεν παρεμβαίνει στο φαινόμενο. Το βλέπει χωρίς να γίνεται αυτό. Το σώμα μπορεί να αντιδρά. Η σκέψη μπορεί να τρέχει. Το συναίσθημα μπορεί να ανεβαίνει με ένταση. Και παρόλα αυτά, κάτι μέσα σου δεν ακολουθεί. Δεν χάνεται μέσα στο περιεχόμενο της εμπειρίας. Μένει πίσω σαν χώρος που τα περιέχει όλα χωρίς να τα γίνεται. Αυτό είναι το σημείο που αλλάζει η δυναμική. Γιατί μέχρι τώρα κάθε ερέθισμα έβρισκε άμεση ταύτιση. Κάθε συναίσθημα γινόταν εσύ. Κάθε σκέψη γινόταν πραγματικότητα. Αλλά στη συνειδητή παρατήρηση δημιουργείται ένα μικρό χάσμα. Το χάσμα ανάμεσα σε αυτό που συμβαίνει και σε αυτό που το παρατηρεί. Και σε αυτό το χάσμα, για πρώτη φορά, η εμπειρία δεν έχει απόλυτη εξουσία πάνω σου. Δεν σε σπρώχνει αυτόματα στην ίδια ερμηνεία. Δεν σε κλείνει στο ίδιο μοτίβο. Δεν σε αναγκάζει να ολοκληρώσεις τον ίδιο κύκλο. Και αυτό που αρχικά μοιάζει απλό, είναι στην πραγματικότητα ριζικό. Γιατί δεν αλλάζει το περιεχόμενο της εμπειρίας. Αλλάζει η θέση από την οποία την ζεις. Και όταν αλλάζει η θέση του παρατηρητή, αρχίζει να αλλάζει και ο τρόπος που οργανώνεται η πραγματικότητα γύρω του. Όχι επειδή η πραγματικότητα αντιδρά, αλλά επειδή δεν τροφοδοτείται πλέον με την ίδια εσωτερική ταύτιση που τη δημιουργούσε ξανά και ξανά. Δεν εμφανίζεται κάτι νέο επειδή το ζητάς πιο έντονα, ούτε επειδή αλλάζεις τη σκέψη σου για λίγο. Η αλλαγή ξεκινά πολύ πιο σιωπηλά από τη στιγμή που σταματά να επαναλαμβάνεται το ίδιο εσωτερικό μοτίβο. Γιατί αυτό που αποκαλείς πραγματικότητα δεν είναι στατικό, είναι μια επανάληψη, μια σταθερή αλυσίδα αντίδρασης που ανανεώνεται κάθε φορά που ενεργοποιείται το ίδιο νευρικό μοτίβο και όσο αυτό το μοτίβο συνεχίζει να τρέχει, το ίδιο είδος εμπειρίας παραμένει πιθανό. Αλλά όταν η αντίδραση αρχίζει να μειώνεται, κάτι αλλάζει στη βάση του συστήματος. Δεν δίνεις πια την ίδια ενέργεια στο ίδιο trigger, δεν ολοκληρώνεις τον ίδιο κύκλο με την ίδια ένταση, δεν επιβεβαιώνεις την ίδια ερμηνεία με τον ίδιο τρόπο και σιγά σιγά η επανάληψη αρχίζει να χάνει δύναμη. Όχι επειδή την πολεμάς, αλλά επειδή δεν την τροφοδοτείς με τον ίδιο τρόπο. Και αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Δεν προσελκύεις κάτι καινούριο. Απλώς σταματάς να διατηρείς το παλιό. Και όταν το παλιό δεν διατηρείται πια με την ίδια συνέπεια, το σύστημα δεν μπορεί να αναπαράγει την ίδια εκδοχή της πραγματικότητας. Έτσι εμφανίζεται χώρος. Όχι απαραίτητα κάτι θεαματικά νέο, αλλά λιγότερη προβλεψιμότητα μέσα στο ίδιο μοτίβο. Μικρές ρογμές στην επανάληψη, μικρές διαφοροποιήσεις στην αντίδραση, μικρές στιγμές όπου το παλιό σενάριο δεν ολοκληρώνεται πλήρως. Και αυτές οι μικρές μετατοπίσεις είναι το σημείο όπου αρχίζει να σχηματίζεται μια νέα γραμμή εμπειρίας. Όχι επειδή άλλαξε ο κόσμος από μόνος του, αλλά επειδή άλλαξε ο τρόπος που ο κόσμος συνεχίζει να τρέχει μέσα σου. Στην αρχή δεν φαίνεται σαν αλλαγή ζωής, φαίνεται σαν αλλαγή αντίληψης. Οι εξωτερικές καταστάσεις μπορεί να είναι σχεδόν ίδιες. Οι άνθρωποι, οι ευθύνες, τα γεγονότα, να μην έχουν διαφοροποιηθεί ιδιαίτερα, αλλά κάτι μέσα σου δεν αντιδρά με τον ίδιο τρόπο. Η ίδια κατάσταση δεν παράγει την ίδια ένταση. Το ίδιο trigger δεν ανοίγει το ίδιο βάθος αντίδρασης. Και αυτό είναι το πρώτο πραγματικό σημάδι μετατόπισης. Όχι ότι άλλαξε ο κόσμος, αλλά ότι άλλαξε η εσωτερική του μετάφραση. Τα triggers αρχίζουν να χάνουν βάρος. Δεν εξαφανίζονται απαραίτητα. Απλώς δεν σε τραβούν τόσο εύκολα στο παλιό μοτίβο. Και ανάμεσα στο ερέθισμα και στην αντίδραση υπάρχει περισσότερος χώρος.
αυτός ο χώρος αλλάζει τα πάντα. Γιατί εκεί που πριν υπήρχε αυτόματη αντίδραση, τώρα υπάρχει επιλογή. Ή τουλάχιστον η αρχή της επιλογής. Και μέσα από αυτή τη μικρή αλλαγή, οι αποφάσεις αρχίζουν να καθαρίζουν. Δεν βγαίνουν πια μόνο από ένταση ή ανάγκη επιβίωσης. Βγαίνουν από μια πιο ήσυχη εσωτερική κατάσταση. Όμως η ζωή δεν γίνεται ξαφνικά τέλεια, γίνεται λιγότερο αντιδραστική, λιγότερο φορτισμένη, λιγότερο προβλέψιμα κυκλική. Και αυτό από μόνο του αλλάζει τη συνολική εμπειρία της πραγματικότητας, γιατί όταν μειώνεται η αντίδραση, μειώνεται και η επανάληψη, και όταν μειώνεται η επανάληψη, αρχίζει να φαίνεται κάτι που πριν ήταν κρυμμένο, ότι δεν ζεις πλέον το ίδιο μοτίβο με τον ίδιο τρόπο. Μέχρι ένα σημείο της ζωής σου, οι περισσότερες επιλογές δεν είναι πραγματικά ελεύθερες. Είναι αντιδράσεις μεταμφιεσμένες σε αποφάσεις. Επιλέγεις για να αποφύγεις δυσφορία. Κινείσαι για να ξεφύγεις από ένταση. Αλλάζεις κατεύθυνση για να μειώσεις έναν εσωτερικό θόρυβο. Και έτσι, ακόμα και η δράση σου ξεκινά από πίεση, όχι από καθαρότητα. Αλλά όταν η αντίδραση αρχίζει να χάνει την κυριαρχία της, κάτι μετατοπίζεται βαθιά στον τρόπο που παίρνεις αποφάσεις. Δεν ξεκινάς πια από το τι πρέπει να κάνω για να νιώσω ασφαλής, αλλά από το τι είναι καθαρό μέσα μου αυτή τη στιγμή. Και αυτή η διαφορά φαίνεται μικρή, αλλά αλλάζει ολόκληρη τη διαδρομή. Γιατί η επιλογή δεν γεννιέται πια από φόβο, γεννιέται από ευθυγράμμιση. Η δράση δεν είναι πια συνέχεια της έντασης, είναι συνέχεια της εσωτερικής κατάστασης. Και εδώ εμφανίζεται κάτι νέο, η έννοια της αναγέννησης. Δεν κινείσαι επειδή κάτι σε σπρώχνει, δεν κινείσαι επειδή κάτι σε τρομάζει. Κινείσαι επειδή κάτι μέσα σου είναι ήδη ευθυγραμμισμένο προς μια κατεύθυνση. Και όταν η δράση προκύπτει από αυτή την ευθυγράμμιση, δεν χρειάζεται να είναι έντονη για να είναι αποτελεσματική, γιατί δεν λειτουργεί ως αντίδραση στο παλιό, λειτουργεί ως συνέχεια μιας νέας εσωτερικής τάξης. Και αυτό είναι το σημείο που αλλάζει το αποτέλεσμα πριν καν εκδηλωθεί, όχι επειδή άλλαξε η εξωτερική προσπάθεια, αλλά επειδή άλλαξε η ποιότητα από την οποία ξεκινάει η προσπάθεια. Κάθε φορά που κάτι μέσα σου αρχίζει να αλλάζει πραγματικά, δεν έρχεται μόνο η πρόοδος, έρχεται και η δοκιμή, γιατί το παλιό σύστημα δεν εξαφανίζεται απλώς επειδή το είδες πιο καθαρά. Προσπαθεί να επανέλθει και δεν το κάνει πάντα με κάτι μεγάλο ή προφανές. Το κάνει αθόρυβα, σε μικρές στιγμές. Μια μικρή βιασύνη να απαντήσεις όπως πριν. Μια μικρή ένταση που σε σπρώχνει σε γνωστή αντίδραση. Μια σκέψη ότι αυτό το έχω ξαναζήσει, άρα θα τελειώσει με τον ίδιο τρόπο. Και εκεί ακριβώς αρχίζει η δοκιμασία. Όχι στο μεγάλο γεγονός, αλλά στις μικρές επιστροφές. Γιατί το παλιό μοτίβο δεν χρειάζεται μια τεράστια κατάρρευση για να επανενεργοποιηθεί. Χρειάζεται μόνο μια μικρή συμμετοχή από εσένα. Ένα μικρό ναι στην παλιά αντίδραση. Μια μικρή ταύτιση με το γνωστό συναίσθημα. Μια στιγμιαία εγκατάλειψη της νέας παρατήρησης και αμέσως ο κύκλος ξανακλίνει. Η αλλαγή δεν χάνεται σε μια μεγάλη στιγμή. Χάνεται σε μικρές, σχεδόν αόρατες επιστροφές στο παλιό. Και αυτές οι επιστροφές είναι επικίνδυνες όχι επειδή είναι έντονες, αλλά επειδή μοιάζουν ασήμαντες. Αλλά το σύστημα δεν αλλάζει από τις προθέσεις, αλλάζει από τα επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Και κάθε μικρή επιστροφή στο παλιό μοτίβο το ενισχύει ξανά. Γι' αυτό αυτή η φάση δεν είναι απλώς πρόοδος, είναι σταθεροποίηση. Η στιγμή που αρχίζεις να βλέπεις καθαρά αν η νέα κατάσταση θα γίνει μόνιμη ή αν θα απορροφηθεί ξανά από το παλιό πρόγραμμα. Σε αυτό το σημείο, το σημαντικό δεν είναι αν αντέδρασες λιγότερο μία φορά, ούτε αν είχες μια στιγμή επίγνωσης. Το πραγματικό σημείο αλλαγής είναι αλλού. Στο αν επιστρέφεις ξανά και ξανά στο ίδιο παλιό μοτίβο, γιατί η ταυτότητα δεν χτίζεται από τις εξαιρέσεις. Χτίζεται από την επανάληψη.
Από αυτό που κάνεις όταν δεν σκέφτεσαι ότι αλλάζεις. Από αυτό που συμβαίνει αυτόματα, χωρίς προσπάθεια. Και για χρόνια αυτή η επανάληψη ήταν η ίδια αντίδραση, ίδιο συναίσθημα, ίδια ερμηνεία, ίδιο αποτέλεσμα. Και έτσι το σύστημα έμαθε ποιος είσαι, όχι ως ιδέα, αλλά ως νευρικό μοτίβο. Αλλά όταν αρχίζει να εμφανίζεται η νέα παρατήρηση, κάτι αλλάζει σιωπηλά. Δεν είναι ότι δεν υπάρχει πια αντίδραση, είναι ότι δεν την ακολουθείς με τον ίδιο τρόπο κάθε φορά, και αυτή η διαφορά, επαναλαμβανόμενη αρκετές φορές, αρχίζει να χτίζει μια νέα γραμμή εμπειρίας, μια νέα επανάληψη, και αυτή τη φορά η επανάληψη δεν βασίζεται στην αντίδραση, βασίζεται στην παύση, στην παρατήρηση πριν την ταύτιση, στην επιλογή πριν την αυτόματη αντίδραση, στη μικρή απόσταση που εμφανίζεται ανάμεσα σε εσένα και το παλιό πρόγραμμα, και εδώ αλλάζει η πραγματικότητα με έναν πιο βαθύ τρόπο. Δεν γίνεσαι απλώς λιγότερο αντιδραστικός, γίνεσαι διαφορετικό σημείο αναφοράς, γιατί η νέα πραγματικότητα δεν δημιουργείται από μία στιγμή αλλαγής, δημιουργείται από το ποιο μοτίβο επαναλαμβάνεται αρκετά συχνά, ώστε να γίνει η νέα σου φυσική κατάσταση. Στο τέλος, αυτό που αλλάζει δεν είναι η ζωή με τον τρόπο που συνήθως το φαντάζεσαι. Δεν είναι ένα γεγονός που συμβαίνει. Δεν είναι μια στιγμή που όλα γίνονται διαφορετικά. Είναι κάτι πιο αθόρυβο, πιο σταθερό. Η αλλαγή είναι η κατάσταση από την οποία παρατηρείς. Γιατί όσο ο παρατηρητής λειτουργεί μέσα από αντίδραση, η πραγματικότητα συνεχίζει να οργανώνεται γύρω από το παλιό μοτίβο. Ακόμα κι αν οι λεπτομέρειες αλλάζουν, η εσωτερική δομή μένει ίδια. Αλλά όταν η αντίδραση δεν είναι πια αυτόματη, όταν εμφανίζεται η παύση πριν την ταύτιση, όταν η εμπειρία δεν σε καταπίνει με τον ίδιο τρόπο, τότε κάτι θεμελιώδες μετακινείται. Ο παρατηρητής δεν τροφοδοτεί πια το ίδιο σύστημα, και χωρίς αυτή την τροφοδότηση το παλιό μοτίβο χάνει συνοχή. Δεν έχει πια τον ίδιο τρόπο να αναπαράγει τον εαυτό του μέσα από εσένα, και αυτό δεν φαίνεται πάντα δραματικό. Δεν μοιάζει με κατάρρευση, μοιάζει με ηρεμία, μοιάζει με σταθερότητα, μοιάζει με έναν εσωτερικό χώρο που δεν σε σπρώχνει να αντιδράσεις συνεχώς. Και εκεί βρίσκεται το πιο κρίσιμο σημείο όλου αυτού. Η αλλαγή δεν είναι γεγονός, είναι σταθερή κατάσταση παρατήρησης, και όταν ο παρατηρητής δεν αντιδρά, το παλιό δεν έχει πια τρόπο να συνεχίσει να υπάρχει. Αν το καλοσκεφτείς, βρίσκεσαι εδώ γιατί κάτι μέσα σου δεν θέλει πια να επιστρέψει στο ίδιο, όχι από πίεση, αλλά από επίγνωση. Και αυτό σημαίνει ότι το πρώτο βήμα έχει ήδη γίνει. Αν κάτι από αυτά σε άγγιξε, γράψε στα σχόλια «Σπάω τον κύκλο». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.